Για να μετράει ένας βόλος πρέπει να είναι στρογγυλός, σαν την πρώτη ιδέα του κόσμου, και όμορφος, σαν παιδικό όνειρο. Ακόμη καλύτερα αν έχει μέσα του μικρά θραύσματα χρώματος, μια έκρηξη άνοιξης. Μα πώς ένας βόλος ζυμώνεται από άμμο και φλόγα? Αυτός εδώ ο άνθρωπος το ξέρει. Είναι έμπειρος ιαλουργός, μάστορας του γυαλιού. Δουλεύει μέσα στην κάψα του ιαλουργείου και οι άνθρωποι έρχονται κοπάδια από μακριά, σαν προσκυνητές σε μυστήριο, για να δουν τη μαγεία του να παίρνει σχήμα. Το γυαλί δεν είναι παρά η άμμος που πυρώθηκε και έλειωσε. Το καμίνι, έτσι ονομάζεται ο φούρνος των ιαλουργών, καίει με δύναμη τρομακτική. Δεν είναι φούρνος αυτός για φαγητά, γιατί οποιοδήποτε φαγητό εδώ μέσα θα κατακαιγόταν αμέσως. Η φλόγα του αχόρταγη, πυρακτώνει το γυαλί. Μα αν η πόρτα του καμινιού δεν κλείσει, η θερμότητα θα διαφύγει. Και τότε τίποτα δεν θα γεννηθεί από τη φωτιά. Ο ιαλουργός στέκει ορθός μπροστά στο καμίνι του, σαν αρχιερέας παλιών καιρών μπροστά στο βωμό του. Ξεκινά με μερικές στρώσεις χρωματιστού γυαλιού στην άκρη του ραβδιού του. Το πρώτο στάδιο της δημιουργίας. Το καμίνι έχει λιώσει κι άλλο γυαλί. Ο ιαλουργός χρησιμοποιεί τη σιδερένια ράβδο για να μαζέψει αυτό που οι ιαλουργοί αποκαλούν ιαλόμαζα, μια μάζα από λιωμένο γυαλί. Οι βόλοι από ξύλο ή πυλό υπάρχουν εδώ και χιλιάδες χρόνια. Όμως η γυάλινη βόλη είναι σχετικά νέα ιδέα, μόλις λίγων εκατοντάδων ετών. Το να τους βλέπει κανείς να φτιάχνονται είναι εντυπωσιακό και όχι κάτι που μπορείς να κάνεις στο σπίτι. Ο ιαλουργός επιστρέφει στο καμίνι. Έχει συλλέξει κι άλλο γυαλί και το ξαναπυρώνει, γιατί το γυαλί, σαν ψυχή, πρέπει να παραμένει θερμό για να είναι εύπλαστο, πρόθυμο να αλλάξει μορφή. Ο βοηθός του ιαλουργού πλησιάζει και μαζί στερεώνουν την ιαλόμαζα και σε μια δεύτερη ράβδο, σαν να καρφώνουν έναν μικρό ήλιο με κοντάρια. Ύστερα, με μαστοριά μεγάλη, οι ιαλουργοί τεντώνουν και στρίβουν το γυαλί. Γίνεται όλο και πιο μακρύ, ώσπου στο τέλος μοιάζει με δίχρωμο σκηνάκι. Κι ύστερα, λίγες σταγόνες κρύου νερού προκαλούν συστολή στο γυαλί. Αυτό ραγίζει και ο τεχνίτης με ευκολία το σπάει. Στην άλλη πλευρά του εργαστηρίου, ένας άλλος τεχνίτης έχει ήδη στα χέρια του ένα κομμάτι από εκείνο το σπυροειδές θαύμα. Το οδηγεί ξανά στο καμίνι για να συλλέξει περισσότερη ιαλόμαζα. Ο ιαλουργός χύνει το παχύρευστο καυτό γυαλί σε ένα δοχείο για να συλλέξει μικρές χρωματιστές γυάλινες ράβδους, νήματα φωτός που θα φυτέψουν χρώμα μέσα στο βόλο. Και πάλι στο καμίνι για να συντυχθούν τα υλικά μαζί. Ακολουθεί ένα ακόμη απαραίτητο βήμα, μια περιστροφή σε ένα ειδικό καλούπι. Εκεί γεννιέται η ψυχή του βόλου. Τόση δουλειά για έναν μόνο βόλο. Μα από την απαρχή του ανθρώπου υπάρχει μέσα μας η ιδέα τούτη, πως όσο περισσότερες θυσίες χρειάζεται κάτι, τόσο περισσότερο αξίζει, σαν να κρατά μέσα του την ίδια τη ζωή που ξοδεύτηκε ώστε να υπάρξει. Με ένα καλούπι από γραφίτι, ο τεχνίτης ζμιλεύει και κυλά την άκρη της ράβδου μέχρι να σχηματιστεί σφαίρα.
Αυτή η μαύρη ύλη είναι κερί μέλισσας, ένα πολύ σημαντικό λιπαντικό για τους ιαλουργούς. Ένα μόνο χτύπημα με το ψυχρό ατσάλι και το γυαλί ραγίζει. Ο Βόλος αποχωρίζεται. Μα εκεί που έσπασε αφήνει πίσω του ένα εξόγκωμα, μια θηλή. Κι αν τα άφηνες έτσι, θα κυλούσε αλλοπρόσαλα, όπως κάθε τι που κουβαλάει ατέλεια. Γι' αυτό και η φλόγα του αερίου λιένει την ατέλεια, ώσπου η καμπυλότητα του Βόλου να ομοιάσει εκείνη του ουράνιου θόλου. Αν ο Βόλος κρυώσει απότομα, κινδυνεύει να σπάσει. Σε έναν ειδικό φούρνο, η ζέστα αριθμίζεται να πέφτει αργά-αργά. Ο Βόλος αφήνεται να κρυώσει, να ησυχάσει. Έξω, η ζέστα του εργαστηρίου οδηγείται ψηλά, μέσα από παλιές, περήφανες υψηκάμινους. Λίγο παραπέρα, ακούγονται παιδιά να παίζουν παιχνίδια με βόλους. Παιχνίδια που έχουν περάσει από γενιά σε γενιά για περισσότερους από 100 αιώνες. Και ο Βόλος μας, γεννημένος στη μήτρα του Κομινιού από τους μάγους του γυαλιού, προορίζεται τώρα για την παλάμη ενός παιδιού.